Να σας γνωρίσω, αγαπητοί φίλοι τηλεθεατές, ένα εκπληκτικό κορίτσι, μια εκπληκτική γυναίκα, μια υπέροχη κυρία. Η Στέλλα Σμαραγδί μας δίνει τη δυνατότητα να συνομιλήσουμε μαζί της. Νομίζω ότι είναι στην Ντόχα του Κατάρ αυτή τη στιγμή. Θέλω να σας κάνω αυτή την γνωριμία, επιτρέψτε μου, κύριε Πιατά. Η Στέλλα κατάφερε στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα Στίβου ΑΜΕΑ να βρεθεί στην 5η θέση της παγκοσμίου κατατάξεως, έχοντας κάνει την προετοιμασία με δικά της έξοδα. Και θα έλεγα με έρανο, χωρίς να θέλω να παρεξηγήσω ή να απαξιώσω αυτό το υπέροχο κορίτσι, αυτό το υπέροχο χαμόγελο από φίλους και γνωστούς, γιατί χρειάζονται κάποια χρήματα και για να προετοιμαστείς και για να μπορέσεις να πας στην Ντόχα του Κατάρ. Και να πούμε ότι η Στέλλα, καλή σου μέρα, υπέροχη κυρία μου, είναι η καλύτερη Ελληνίδα αθλήτρια για το έτος 2014, ή κάνω λάθος, Στέλλα? Γεια σας από τη μακρινή και ζεστή Ντόχα. Ναι, βγήκα κορυφαία αθλήτρια για το 2014 από τον ΜΣΑΤ. Αυτή τη στιγμή είμαι στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα, εδώ στο Κατάρ. Παρά τα 40 κύματα που πέρασα, συμμετείχα ήδη στο Άλμες Μύκος που είναι και το αγώνισμά μου. Πήρα την 5η θέση με το 5.32, το οποίο ήταν και πανελλήνιο ρεκόρ. Ήταν μοναδική εμπειρία, χάρηκα που ήρθα, αξίζει γιατί πραγματικά το Παγκόσμιο Πρωτάθλημα είναι το τελευταίο στάδιο πριν από την Ολυμπιακή χρονιά που έρχεται και από τον μεγαλύτερό μου στόχο που είναι οι Παραολυμπιακοί Αγώνες του χρόνου στο Ρίο. Υπέροχη κυρία μου, αναρωτιέμαι, γιατί ενώ γνωρίζουν όλοι και στην Παραολυμπιακή οικογένεια και στην Ολυμπιακή οικογένεια και στο Υπουργείο, ότι όταν μιλάμε για τη Στέλλα Σμαραγδί, μιλάμε για την κορυφαία αθλήτρια της χρονιάς που πέρασε. Πώς δεν έριξαν το βλέμμα τους για να σε βοηθήσουν στην προετοιμασία σου, για να σε βοηθήσουν σε αυτό το υπέροχο ταξίδι που μόνο καλά νέα θα μας έφερνε. Είσαι 5η στον κόσμο, έχεις πανελλήνιο ρεκόρ σε ένα αγώνισμα που δεν είχαμε τις διακρίσεις σε αυτή την κατηγορία εύκολα. Δυστυχώς ήταν έτσι τα κριτήρια που είπαν ότι θα καλύψουν τα έξοδα από τους αθλητές που θα είναι στην εξάδα της παγκόσμιας κατάταξης του 2014 και του 2015. Με την επίδοση που έκανα αυτές τις 2 χρονιές βρέθηκα στην 7η θέση της παγκόσμιας κατάταξης, οπότε δεν μπορούσαν να μου καλύψουν τα έξοδα. Ωστόσο μου δώσαν τη δυνατότητα, αν μπορώ, να έρθω εδώ πέρα με δικά μου έξοδα. Ευτυχώς βρέθηκαν άνθρωποι οι οποίοι πίστεψαν σε μένα ότι πρέπει να βρίσκομαι εδώ, ότι δεν μου αντιστοιχεί η 7η θέση που είχα και ότι μπορούσα να καταφέρω κάτι περισσότερο. Και αυτή τη στιγμή είμαι εδώ και απέδειξα ότι όντως έκανα κάτι καλύτερο. Στέλλα, τι έχεις ως μότο ζωής, τι κρατάς στη σκέψη σου όταν ξεκουράζεσαι ή πριν τη μεγάλη δοκιμασία που σου έχει μάθει αυτή η ζωή και τα εμπόδια που διαρκώς ξεπερνάς, παρότι διαρκώς υπάρχουν συμπεριφορές που σου προσθέτουν εμπόδια μπροστά σου. Σίγουρα είμαι σίγουρος ότι έχεις ένα μότο. Το λες πριν ξεκινήσεις την προσπάθεια, το λες την ώρα που ξεκουράζεσαι. Σίγουρα κάτι κρατάς για να ανάβει το φυτίλι της ψυχής σου και της προσπάθειάς σου. Ισχύει. Το μότο μου είναι ότι το χέρι είναι η δύναμή μου. Έχω γεννηθεί έτσι, έχω μεγαλώσει έτσι και ανέκαθεν ό,τι δυσκολίες και εμπόδια προκύπτουν, έχω μάθει να τα περνάω με τον έναν ή με τον άλλο τρόπο. Αν ήσουν κοντά, θα φιλούσε αυτό το υπέροχο χέρι που είναι η δύναμή σου και ένα μεγάλο μάθημα για εμάς. Σε ευχαριστούμε θερμά για ό,τι κάνεις. Υπέροχο πλάσμα, υπέροχη κυρία μου. Εγώ ευχαριστώ. Και ό,τι καλύτερο φέρεις. Για μας χρυσό μετάλλιο είναι κάθε σου χαμόγελο και κάθε μάθημα ζωής που δίνεις σε όλους μας, δημοσιογράφους και πολίτες. Παρά τη μοναξιά που έχεις. Το μετάλλιο είναι η αλήθεια, μέχρι το τελευταίο άλμα. Προσπάθησα. Και στο Ρίο τα καλύτερα. Ήμουν και μόνη μου. Ήμουν, να φανταστείτε, εδώ πέρα χωρίς το προπονητή μου, τον Στέφανο Μάμαλη. Οπότε και αυτό είναι ένα μειονέκτημα. Τι να πω, συγχαρητήρια, είναι το λιγότερο μπορώ να πω. Το να υποκληθείς θα φανεί υποκρισία. Είναι το λιγότερο, αλλά να σταθώ λίγο σε αυτή την άθλια γραφειοκρατία. Τι σημαίνει είσαι 7η και δεν έφτασες στους 6 για μία θέση, δεν σου δίνουν το δικαίωμα μιας τέτοιου ιστορία. Όταν έχεις πέραν τη συμμετοχή, το 7ο είναι σαν να είσαι 5ος, σαν να είσαι 3ος. Αντί να λέμε ευχαριστώ που συμμετέχεις και έχεις διάθεση να ταξιδέψεις και να προσπαθήσεις, λέμε δεν πλήρεις τα κριτήρια ακριβώς. Όχι, και μένεις σε αυτό το οριακό που είναι καθαρά γραφειοκρατικό. Η Ελλάδα είναι το μήνυμα, κύριε. Στέλλα μου, δεν έχει σημασία. Είναι οικονομικές συνθήκες.
Ξέρεις, βγάζεις ένα υπέροχο μήνυμα ότι εμείς μόνοι μας θα στρώσουμε και θα σώσουμε μια χώρα. Και το κάθε ένα άτομο πρέπει κάπως έτσι να περνάει. Δεν θα μας σώσει κανένα κράτος, αν θέλεις, η σύστημα. Εσύ, ο Κώστας, ο Μίτσος, ο Σπύρος, θα σώσουμε τη χώρα. Σε βεβαιώ ότι κάπως έτσι θα γίνει. Σίγουρα προσπαθούμε και μόνοι μας, αλλά χρειαζόμαστε και βοήθεια. Εγώ ανέκαθεν είμαι μόνη μου, δεν έχω χορηγούς και προσπάθησα πάρα πολύ για να έρθω σε αυτό το παγκόσμιο πρωτάθλημα. Και ευτυχώς που έχω στήριξη από το χωριό μου, που είναι η Νικήτη Χαλκιδικής, από το Δήμο Σιθωνίας, από τον Δήμαρχο κύριο Γιάννη Τζίτζιο και από αθλητικούς συλλόγους. Είτε ήταν ο δικός μου, είτε ήταν ο ποδοσφαιρικός σύλλογος από το χωριό, ήταν άνθρωποι οι οποίοι θέλανε να βρίσκομαι εδώ. Γιατί Στέλλα μου, στα μέρη σου στην Νικήτη ξέρουν ότι θα πει μεροκάματο, ότι θα πει αγωνία για το μεροκάματο, ότι θα πει προσπάθεια μακριά από συμφέροντα και μακριά από τα βλέμματα αυτών που Και είναι οι μοναδικοί άνθρωποι που τόσα χρόνια βλέπουν τι κάνω. Στέλλα, μπράβο σου. Στέλλα, να βρεις αυτόν τον γραφειοκράτη που είπε 7ος δεν περνάς. Να τον βρεις. Έχει τηλέφωνο και όνομα. Και ζώδιο. Έτσι. Ζώδιο. Είμαστε υπερήφανοι γιατί έχουμε τη Στέλλα Μαραγδί, ένα σμαράγδι, ένα διαμάντι για τον ελληνικό αθλητισμό. Μόνο να χαμογελάς, υπέροχη κυρία μου, και όλα θα πάνε καλά. Και θα έρθουν και υποστηριχτές, είμαι σίγουρος, γιατί ο Έλληνας έχει και φιλότιμο, αλλά και οι άνθρωποι έχουν φιλότιμο και γνωρίζουν να αναγνωρίζουν προσπάθειες. Την καλημέρα μας. Χαμογελάς, περιμένουμε την προσπάθειά σου, όποια και είναι αυτή. Εκεί. Ναι, εκεί. Έχω 100 μέτρα τώρα. Εκεί, κούκλα μου. Να σε καλά, Στέλλα. Να σε καλά. Γεια σας, εγώ ευχαριστώ. Να σε καλά.